Πήγαινε κάτω από το λάθος. Αχ, πούνται, νάτσι. Έλα, Σιλβαρίστα. Λοιπόν, ακολουθάμε τώρα, βλέπουμε τα μονοπάτια που πάει το αυτοκινητάκι όλο τον δρόμο. Στροφή εδώ δείτε. Δείτε το χαρακτηριστικές. Και με ένα άλλο πιάνει τα λάστιχα. Εδώ από και το κοινός μας. Ξαναμπαίνει το αυτοκίνητο με τη Σιλβαρίστα. Μυστικό κυρίες και κύριοι. Πού το, να το, να το. Εδώ. Εκπληκτικό, όπου να είναι θα περάσει από εδώ πάλι. Προσοχή να μας πατήσει όμως. Να το, να το, να το. Σχεδόν δίπλα μου ήταν. Πλησιάζει όσο μπορώ. Και παίρνει τούμπα! Τούμπα! Έσβησε. Να το, ελάτε. Να το, πάλι κόλλησε, άχι. Να μπαίνει. Συνολικά. Το γαζώνει, μπράβο του. Κόλλησε πάλι. Πάλι κόλλησε, αλλά θα ξαναβγεί. Κόλλησε, αλλά θα ξαναβγεί. Μιλάτε, με νερό πάει το βγάζει. Αχ, αλλά έσβησε η μηχανή. Τι να κάνουμε. Ωραία, βλέπουμε το παίρνει. Μόλι τη στιγμή είναι. Όσο δεν της έχει μείνει και προσπαθεί να το φέρει. Να το ξεπουκώσουμε λίγο την πλάτη. Πάει το καημένο, το ζάλισαν. Βουμ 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 τόση ώρα. Λογικό είναι. Να βλέπουμε πως προσπαθώ να το ξαναφτιάξω. Θα συνειδητοποιήσουμε όταν ξαναμπεί στον αγώνα. Να μπει στον αγώνα το αυτοκινητάκι, έζω μερικά δνιά. Ένα μικρό και ένα μεγάλο. Αυτό δεν είναι όμορφα. Α, έρχεται και ο μπαμπάς. Και ξανά έρχονται στην πίστα μετά. Ξανά έρχονται στην πίστα. Θα το τελεσώσουν. Μπαίνουν στην πίστα με το αυτοκίνητό τους. Εκπληκτικό κυρίες και κύριοι. Φαίνεται πως θα μπουν. Αλλά ευτυχώς δεν μπήκαν. Πήγαν μέσα σε έναν άλλο στάβλο. Και το αυτοκινητάκι ξαναμπαίνει μέσα στο ράλι. Ένα σιδέρνιο. Προχωράει. Κόλλησε πάλι. Εκπληκτικό.
δευτέρα. Να δούμε τώρα. Πάλι κόλλησε. Αλλά θα κάνει από το γύρισμα. Θα ετοιμάζει. Κόλλησε πάλι. Ποιος θα το σώσει? Ο κάμεραμαν. Αλλά όχι, πάει ο οδηγός του. Λοιπόν, ξαναμπαίνει. Μπαίνει μέσα δυναμικά. Θα κάνεις εσύ μόνο του. Θα κάνεις εσύ αυτά που θα βγει μόνο του. Και έσβησε. Πω, τι κρίμα. Και αυτός ήταν ένας εκπληκτικός αγώνας. Μου θέλω να το κάνει. Γεια σας. Οτιδήποτε δεν θα επανέλθουμε. Ο Βοσκός εδώ, ο οποίος βάζει μέσα τα πρόβατα και παρακολουθεί και αυτά και το αυτοκινητάκι. Είναι πορτοκαλάδα, είναι κυρία Σακαλάτα. Είναι αποκομμένο. Μην δείτε. Αυτό ήταν και σε μισή ώρα, 3 το πολύ. Και ακόμα είναι μπουκωμένο, σηκώνει πολύ ράβδι. Έχει που. Να σου πάω. Ναι. Σε λίγο, βαρέθηκε. Σε λίγο φεύγει. Θα το πάρει και το κύριε. Έχει το κύριε. Να το εδώ. Μπας. Έλα. Γεια! Δείτε λίγο εικόνα και μετά θα σας σβήσει η κάμερα. Έρχεται από τη στροφή που είμαι εγώ. Δεν το πρόλαβα. Είδα πάλι να το. Κόλλησε. Όχι, ξαναφεύγει. Να το. Κόλλησε πάλι. Τι ατυχία. Δεν έχουμε να το ξεμπλοκάρουμε. Αυτό ήταν. Έσβησε.